Sylvanian Families, το ημερολόγιο της Φρέια. Γεια σας, παιδιά! Γεια! Είμαι η Φρέια. Ναι. Κάτσε, τι? Μακάρι να μπορούσα να καταλάβω τι μου λες έστω μία φορά. Μορουδίστηκα. Ευχαριστούμε για το φαγητό. Εσείς τι λέτε να κάνω σήμερα? Παίξε ποδόσφαιρο. Δεν είναι κακή ιδέα, αλλά σήμερα είναι ελεύθερη μέρα μου. Θα κάτσω να ζωγραφίσω. Εγώ θα περάσω τη μέρα μου έξω απολαμβάνοντας τον ήλιο και ίσως διαβάσω ένα βιβλίο. Και αυτό ακούγεται ωραίο. Εγώ μπορεί να πάω στη λαμπερή λίμνη. Σταματήστε εκεί. Μια φορά το μήνα καθαρίζουμε το σπίτι μας και σήμερα είναι αυτή η μέρα. Ο ουρανός είναι τόσο όμορφος σήμερα. Γιατί πρέπει να κλειστώ μέσα στο σπίτι? Το πάτωμα καθαρίστηκε. Εγώ τελείωσα. Ναι, Φρέγια, καλύτερα να μην χασομεράς. Κοίτα να κάνεις τις δουλειές σου. Μα δεν χασομεράω. Φρέγια, όλα έτοιμα. Τελείωσα τις δουλειές μου για σήμερα. Θα πάω να διαβάσω το βιβλίο μου στον κήπο. Και εσύ, Κρέμ? Ναι, γεια! Πώς γίνεται να καθαρίζουν όλοι τόσο γρήγορα? Τελείωσα! Και τώρα που είναι όλα έτοιμα, μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Είσαι απίθανη, Φρέγια. Να σου ζητήσω να κάνεις κάτι ακόμη. Εντάξει. Κλείσε το παράθυρο, παρακαλώ. Εντάξει. Και σβήσε τα φώτα. Εντάξει. Θα φέρεις την τσάντα μου. Ναι, φυσικά. Ας το πάνω μου. Θα σε βοηθήσω όσο θες. Ευχαριστώ, αγάπη μου. Περίμενε. Θα πάω μια βόλτα με τα παιδιά τώρα και ήθελα κάποιος να κουβαλήσει την τσάντα μου. Ήθελα να πάω έξω να παίξω όμως. Γεια σε όλους. Τα μωρά είναι τυχερά. Μένουν ξαπλωμένα όλη μέρα. Δεν χρειάζεται να κάνουν κάτι. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ζηλεύω πολύ. Ξέρετε κάτι? Θέλω να γίνω μωρό. Όχι, θα γίνω. Το πήρα απόφαση. Πρέπει να το κάνω. Τι μεγάλο μωρό. Hey, Φρέγια! Φρέγια! Έκανες τις εργασίες! Το ήξερα ότι δεν τις είχες κάνει. Τι θα κάνω τώρα? Δεν μπορώ να παίξω αν δεν γίνουν. Βοηθήστε με! Μακάρι να με άφηνε κάποιος να δω τις εργασίες του. Μακάρι να υπήρχε κάποιος. Δεν υπάρχει. Μην κλαίτε. Τι πάθατε, παιδιά? Μη στεναχωριέστε, εγώ είμαι η Λάιρα. Τι σας έκανα? Κλαίει και η Φρέγια τώρα. Εσύ γιατί κλαις τώρα, Φρέγια? Είναι πιο δύσκολο από όσο φανταζόμουν.
Η Φρέγια είπε ότι είναι και αυτή μωρό πλέον. Για μισό λεπτό. Αυτή είναι υπέροχη ιδέα. Είναι ιδιοφυΐα. Το αποφάσισα. Θα γίνω και εγώ μωρό. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι είναι τόσο χαλαρωτικό. Είναι τέλειο το να είσαι μωρό. Έτσι δεν είναι? Κοίτα την πεταλούδα. Είναι σπάνια. Έχεις δίκιο. Είναι πανέμορφη. Περίμενε. Θα πίσω πεταλουδίτσα. Σταματήστε! Είστε και οι δύο μωρά. Τα μωρά δεν περπατούν. Λάιρα, ξέρεις... Είσαι μωρό, Φρέγια. Τα μωρά δεν μιλούν. Σωστά. Εντάξει, λοιπόν, πρέπει απλά να της μιλήσω όπως θα μιλούσε ένα μωρό. Συμβαίνει κάτι. Λάιρα, πολύ ωραία η σημερινή μέρα, σωστά? Λέω να πάρω ένα λεπτάκο τώρα. Θα μπορούσες να μου φέρεις την κουβερτούλα? Νομίζω ότι καταλαβαίνω τι θέλεις να πεις. Θέλεις να παίξουμε, σωστά? Φίλιπ, Φλόρα, Φώνα, εσείς τι σκέφτεστε αυτή τη στιγμή? Κοίτα όλα τα μωράκια, φαίνονται χαρούμενα. Αδύνατον! Μεταμορφώθηκα σε μωρό! Ο Φίλιπ, η Φλόρα, η Φώνα και όλοι οι άλλοι! Ποια είσαι εσύ? Να, εγώ είμαι η Φρέγια. Η Φρέγια είπες? Ναι. Όχι, δεν είσαι. Δεν είσαι η Φρέγια. Η Φρέγια είναι μεγαλύτερη. Να, απλά είμαι μικρή αυτή τη στιγμή. Και η Φρέγια έχει πολύ πλάκα. Θα πιστεύεις αλήθεια αυτό? Μπορεί να βγάλει πεταλούδες από το καπέλο της. Και επίσης μπορεί να φτιάξει ψωμί με πολύ περίεργη γεύση. Περίεργη? Μήπως εννοείς πεντανόστιμη? Ναι, ακριβώς. Και είναι πραγματικά απίθανη. Ναι, είναι. Και ποτέ μα ποτέ δεν το βάζει κάτω. Κάνει με αργούς ρυθμούς τις εργασίες και το ίδιο και τις δουλειές στο σπίτι. Αλλά τις ολοκληρώνει πάντα, ό,τι κι αν γίνει. Wow! Δεν ήξερα ότι έχετε αυτή την εντύπωση για μένα. Ναι, και ένα από τα καλύτερα χαρακτηριστικά της Φρέγιας είναι ότι πάντα παίζει μαζί μας. Τώρα θέλω κι εγώ να παίξω με τη Φρέγια. Ναι, κι εγώ. Αλλά η Φρέγια δεν είναι εδώ τώρα. Πού πήγε η Φρέγια? Εξαφανίστηκε. Για μισό λεπτό. Στέκομαι εδώ πίσω. Είμαι εδώ πίσω. Μπροστά στα μάτια σας. Μην κλαίτε. Μην κλαίτε. Φρέγια! Φρέγια! Ξύπνα, Φρέγια! Αυτή η φωνή είναι γνωστή. Με πήρε ο ύπνος. Επιτέλους ξύπνησες. Όχι, μην ανησυχείτε. Εγώ είμαι εδώ. Απίθανο. Σταμάτησαν να κλαίνε με το που σε είδαν. Ενώ έκλαιγαν πάρα πολύ πριν λίγο. Α, για πες μου, Φρέγια. Θα σταματήσεις να παριστάνεις το μωρό? Ναι, και ξέρεις γιατί? Επειδή είμαι η μεγάλη αδερφή τους. Φρέγια, τελείωσες τις εργασίες για το σχολείο? Ναι, τις έχω τελειώσει όλες. Τελείωσε τις εργασίες σου πολύ γρήγορα σήμερα. Αυτό είναι τέλειο. Για να δούμε. Ποιο είναι το κορίτσι που ζωγραφίζεις? Είναι μυστικό. Παιδιά, σκεφτόμουν ότι αύριο μπορούμε να παίξουμε πάλι μαζί.
ρεσιτάλ βιολιού μου πλησιάζει. Πρέπει να εξασκηθώ. Αλλά η Κρέμ φέρεται περίεργα. Όχι, δείτε τι έπαθε το βιολί μου. Στο επόμενο επεισόδιο, μακάρι να μπορούσα να παίξω βιολί. Τα λέμε, παιδιά!